χρήστης θα βλέπει όλα τα αρχεία που έχει ανεβάσει και την οργάνωσή τους. Ανά πάση στιγμή θα μπορεί να προβάλλει το αρχείο του, να το βλέπει και να το διορθώνει στο editor. Επίσης υπάρχει highlighting, όπως στους περισσότερους editor, όπως ξέρετε περισσότεροι στο Particular ή κάτι αντίστοιχο. Και πάλι στο κάτω μέρος υπάρχει ο compiler, ο οποίος δείχνει την εξέλιξη του προγράμματος. Αυτά από μένα και ο Αντώνης θα σας μιλήσει για τις υπηρεσίες. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ περισσότερο στις υπηρεσίες που θα παρέχει το σωρό στους χρήστες τους. Και γι' αυτό μπορώ να κάνω ένα βασικό διαχωρισμό του χρήστη, ο οποίος λειτουργεί αυτόνομα μόνος του, όπου εκεί ο συγκεκριμένος χρήστης έχει τρεις δυνατότητες. Είτε να δουλέψει χωρίς να κάνει εγγραφή στο site, μόνο που τότε θα έχει πολύ λίγες δυνατότητες. Αυτές θα είναι απλά να φτιάξει ένα πρόγραμμα και να το τρέξει, δεν θα έχει καμία δυνατότητα αποθήκευσης ή κάτι παραπάνω. Να κάνει μια απλή εγγραφή, όπου τότε θα έχει το προσωπικό του dashboard, θα έχει τα αρχεία του φακέλου, τα αποθηκευμένα και αυτά. Παρ' όλα αυτά θα υπάρχουν περιορισμοί χρόνου, χώρου, μήνυση, οτιδήποτε τέτοιο. Και το πλάνο μας είναι στο τέλος, στην τελική του έκδοση, να υπάρχει και μια συνδρομή για premium members, όπως λέμε, όπου τότε θα μπορεί να χρησιμοποιεί όλα τα features για τα οποία θα εισάγουν. Το δεύτερο σκέλος αφορά πολλούς χρήστες, οι οποίοι θέλουν να εργαστούν μαζί σε ένα μεγάλο project. Αυτός είναι ο στόχος μας, να ενθαρρύνουμε την έννοια της ομάδας και του real-time collaboration και του ομαδικού project, καθώς είδαμε ότι όταν συνεργάζεσαι για να φτιάξεις ένα πρόγραμμα, αντιμετωπίζεις και προγραμμάτων δυσκολίες απόστασης τελικά. Γι' αυτό έχουμε καταλήξει σε δύο δυνατότητες. Να υπάρχει δωρεάν χρήση για open source projects. Σκεφτόμαστε επίσης να το παραχωρούμε και σε φοιτητές δωρεάν ή για φοιτητικά projects μεγάλα. Και η χρήση για ιδιωτικά projects, κλειστού κώδικα περισσότερο, όπου αυτό θα ακολουθείται από μια συνδρομή τέλος πάντων και θα παρέχει κάποιο privacy και κάποια premium features τα οποία ουσιαστικά θα έχει και ο χρήστης ο μόνος του ο οποίος πληρώνει τη συνδρομή. Τώρα, για το πλάνο που έχουμε καταστρώσει, προς το παρόν βρισκόμαστε στο alpha version, έχουμε δηλαδή μια λειτουργική έκδοση η οποία περιλαμβάνει τα βασικά χαρακτηριστικά του Symari. Σκεφτόμαστε και υπολογίζουμε μέσα στον Απρίλιο να έχουμε μια πλήρη δοκιμαστική έκδοση τύπου Beta, η οποία θα έχει ολοκληρωθεί μέχρι τον Ιούνιο. Και στόχος μας είναι μέχρι το τέλος του έτους να έχουμε καταφέρει να ενσωματώσουμε όλα τα χαρακτηριστικά που θέλουμε, να έχουμε καταφέρει να εισάγουμε και την έννοια της συνδρομής και του membership και να παρουσιάσουμε μια ολοκληρωμένη εφαρμογή η οποία θα είναι έτοιμη να εκπληρώσει κάποιες ανάγκες της αγοράς, όπως πιστεύετε. Εδώ τελειώσαμε και άμα θέλετε να μας κάνετε κάποιες ερωτήσεις, θα χαρούμε να απαντήσουμε. Καταρχάς, συγχαρητήρια. Να κάνω μια ερώτηση.